γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκιλαντ. Στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε ως προς το τι πρέπει να γνωρίζουμε για την αγορά ενός οργάνου. Δεν υπάρχει σωστό και λάθος για την αγορά ενός οργάνου, απλά υπάρχουν κάποια συγκεκριμένα δεδομένα που πρέπει να τα βάζουμε κάτω και να μελετάμε τι ακριβώς θέλουμε να κάνουμε. Για παράδειγμα, άλλες ανάγκες έχει ένας επαγγελματίας μουσικός, άλλες ανάγκες ένας μέτριος ή ημιεπαγγελματίας μουσικός και άλλες ένας μαθητής που ξεκινάει σήμερα. Ωστόσο, οι αρχές πάνω στην αγορά ενός οργάνου είναι οι ίδιες για όλους. Στο μπουζούκι, στη συντριπτική πλειοψηφία, ισχύει το ό,τι πληρώσεις παίρνεις, ο νόμος της αγοράς. Είναι δηλαδή δύσκολο να προσπαθήσεις να βρεις ένα φθηνό όργανο και να πεις ότι είναι το όργανο αξιόλογο. Δηλαδή τα όργανα αυτά της σειράς που φτιάχνουν ή πουλάνε τα εργοστασιακά που λέμε, είναι των 700 ευρώ, δύσκολα θα βρεις σε τόσο χαμηλό ποσό ένα όργανο το οποίο να είναι αξιοπρεπές. Ένα 10%, 15% μπορεί να πετύχει και να είσαι τυχερός. Ωστόσο, όταν δεν ξέρεις καλά από όργανα, είναι πολύ πιθανό να πληρώσεις κάτι το οποίο θα κοστίζει λιγότερο, να το πληρώσεις περισσότερο. Είναι λοιπόν θέμα τύχης όταν δεν γνωρίζεις. Γι' αυτό, όταν π.χ. εμένα έρχονται οι γονείς και μου λένε «Ξέρεις, θέλουμε να ξεκινήσουμε μαθήματα για το παιδί, αλλά δεν θέλουμε να δώσουμε μεγάλο budget, γιατί το παιδί μπορεί να τα παρατήσει, μπορεί να μην του αρέσει». Το καταλαβαίνω. Είναι και οι εποχές δύσκολες. Αλλά είπαμε, είναι πάνω κάτω ό,τι πληρώσεις παίρνεις. Δηλαδή, το να αγοράσεις ένα όργανο έτσι για να ξεκινήσει το παιδί σημαίνει φθηνό, σημαίνει ότι δεν θα έχει καλά υλικά. Καλά υλικά όταν δεν έχει το όργανο σημαίνει ότι θα μας σκευρώσει γρήγορα, θα σηκωθούν οι χορδές ψηλά. Δεν θα το ευχαριστιόμαστε, η ποιότητα του ήχου θα είναι άσχημη, τα δάχτυλα δεν θα πηγαίνουν εύκολα. Επομένως, το παιδί μόνο και μόνο από την ποιότητα του οργάνου δεν θα ευχαριστιέται που θα μελετάει πάνω στο όργανο και είναι πολύ πιθανό όντως να το παρατήσει. Και το κακό είναι το εξής: όταν αγοράζεις κάτι καλό, έχει μεταπολιτική αξία. Ένα καλό μπουζούκι μπορεί να το έχεις για μια ζωή, αν συνεχίσεις. Ωστόσο, αν δεν συνεχίσεις, ένα καλό μπουζούκι μπορείς να το πουλήσεις και να πάρεις κάποια από τα χρήματα που έδωσες πίσω. Ένα μέτριο ή κακό μπουζούκι είναι για πέταμα μετά. Εν ολίγης, αυτό που θέλω να πω είναι ότι πρέπει να πάρεις κάποιον που ξέρει μαζί σου και να σου πει αν ένα όργανο είναι καλό ή όχι. Υπάρχει περίπτωση να πετύχεις ένα όργανο το οποίο η τιμή του να είναι χαμηλότερη από αυτό που στην πραγματικότητα είναι, αλλά οι πιθανότητες είναι μικρές. Γι' αυτό λοιπόν και εγώ προτείνω να πηγαίνουμε για το μέγιστο δυνατό budget που μπορούμε να διαθέσουμε, γιατί τα χρήματα αυτά τα βρίσκουμε μπροστά μας. Αν αγοράσουμε ένα φθηνό όργανο και συνεχίσουμε, στον ένα χρόνο το παιδί θα θέλει όργανο. Άρα τα 700 ευρώ που έδωσες πάνε χαμένα επί της ουσίας. Και για τους δε επαγγελματίες δεν το συζητάμε, πηγαίνουμε σε όργανα τα οποία τα κατασκευάζουμε από την αρχή. Και η συμβουλή μου για αυτούς που θέλουν να κατασκευάσουν κάποιο όργανο, πρώτα παίρνουμε γνώμες, παίζουμε τα όργανα από διάφορους οργανοποιούς να δούμε την ποιότητα και το επίπεδο ήχου που έχουν και την αίσθηση που έχουν και μετά αποφασίζουμε τι θα αγοράσουμε και με πάρα πολύ προσοχή δίνουμε την παραγγελία, φτιάχνουμε μαζί με τον κατασκευαστή το πλάνο μας και το budget μας φυσικά. Αυτά γύρω από την αγορά οργάνου. Αν έχετε διαφορετική άποψη, παρακαλώ να μου γράψετε στα σχόλια, γιατί έτσι μου αρέσει να ανοίξουμε διάλογο για το συγκεκριμένο θέμα. Σας ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε και θα τα πούμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο. Να είστε καλά!